Είναι ο Σίμος ο Δανιλίδης, μπορεί να του μιλήσεις. Βεβαίως, βεβαίως. Καλησπέρα σας. Γεια σας, Δήμαρχε. Με λένε Σίμο. Καλησπέρα. Τι κάνετε, Δήμαρχε. Για την πρόσκληση. Προσπαθούμε να συμπληρώσουμε τις γνώσεις μας και τις εμπειρίες μας. Εδώ και χρόνια από τότε που ήμουν εγώ πρόεδρος στην ΠΕΔ, κάναμε διάφορες ημερίδες, προσκαλέσαμε στη Θεσσαλονίκη ανθρώπους από χώρες από τη Ρωσία μέχρι τη Γερμανία και την Ιταλία, για να δούμε πώς αυτές οι χώρες, οι οποίες είναι πιο προηγμένες τεχνολογικά από τη δική μας χώρα, πώς διαχειρίζονται με τον καλύτερο δυνατό, ξεκινώντας από το περιβαλλοντολογικό, το οικονομικό και το κοινωνικό ζήτημα, πώς διαχειρίζονται καλύτερα τα απορρίμματά τους, γιατί όπως ξέρετε ίσως και καλύτερα από μένα, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα του πλανήτη εδώ και δεκαετίες και όσο πάει επιδεινώνεται είναι η διαχείριση των απορριμμάτων. Δήμαρχε, αυτά, ναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ Θεσσαλονίκης γιατί μιλάει τώρα για χαργεντίσματα ΦΟΣΔΑ και δημάρχων με την εταιρεία Κολοσσό? Ποιος το λέει αυτό? Ο ΣΥΡΙΖΑ Θεσσαλονίκης με ανακοίνωση, μια πολύ σκληρή ανακοίνωση. Μάλλον λέει... παινία, την ενημερωθήκαμε, παινία τέχνης κατεργάζεται, φαίνεται δεν έχει κάτι και δεν μπορεί με κανέναν τρόπο να στηρίξει την κυβέρνησή του ο ΣΥΡΙΖΑ Θεσσαλονίκης και προσπαθεί να κατασκευάσει εχθρούς. Λοιπόν, επειδή το ψέμα έχει κοντά ποδάρια, όταν σε λίγους μήνες η κυβέρνησή τους με απόφαση του Πρωθυπουργού και των επιτελών του, των Υπουργών θα ιδιωτικοποιεί το 24% παρά τις αντίθετες γνώμες όλων των δημάρχων, τότε να δούμε πού θα κρυφτούν οι κύριοι και οι κυρίες του ΣΥΡΙΖΑ Θεσσαλονίκης. Γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά, η ΠΕΔ Θεσσαλονίκης το Μάιο του 2014 και είχα την τιμή να είμαι πρόεδρος τότε, διοργάνωσε το ανεπανάληπτο δημοψήφισμα με 218.000 συμμετέχοντες και 98,5% όχι στην ιδιωτικοποίηση και πρόσφατα πριν από μερικές εβδομάδες πάλι με ομόφωνη απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΕΔ προσφύγαμε στο Συμβούλιο Επικρατείας, καλύπτοντας μάλιστα τη δαπάνη τη δικαστική από το Ταμείο της ΠΕΔ, προσφύγαμε στο Συμβούλιο Επικρατείας εναντίον της ιδιωτικοποίησης ακόμα και του 24%, απαιτώντας να μεταβιβαστεί το σύνολο της ΕΙΑΘ, όπως συμβαίνει σε όλη τη χώρα, πλην Αττικής και Θεσσαλονίκης, να μεταβιβαστεί διαχείριση, ίδρυυσης και αποχέτευσης στην τοπική αυτοδιοίκηση. Εμείς λοιπόν έχουμε καθαρή τη φωλιά μας και καθαρά τα χέρια μας και καθαρό το μέτωπό μας. Δεν ξέρω αν μπορεί να το ισχυριστούν αυτό οι κύριοι ή οι κυρίες, ποιοι συντάξανε ή ποιος συνέταξε ή ποια συνέταξε αυτή την ανακοίνωση, την κατάπτυση ανακοίνωση που είναι γεμάτη από ψέματα και συκοφαντίες. Γεμάτη από ψέματα και συκοφαντίες. Και όταν μετά από λίγους μήνες ή λίγες εβδομάδες ξεπουληθεί το 24% με απόφαση της κυβέρνησης, το 24% της ΕΙΑΘ, πιθανότατα και στη συγκεκριμένη εταιρεία, τι θα λένε τότε? Μάλιστα. Πού θα κρυφτούνε τότε? Σας ευχαριστούμε, Δήμαρχε.